Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Βάζουμε την κρέμα γάλακτος και το γάλα να ζεσταθούν. Στην μαγιά προσθέτουμε λίγη ζάχαρη. Το χλιαρό γάλα. Την υπόλοιπη ζάχαρη. Το σπορέλαιο. Το ασπράδι αυγού. Λίγο το αλεύρι και ανακατεύουμε μέχρι που να γίνει ζύμη. Όταν είναι έτοιμη την ανοίγουμε σε λεπτό φύλλο. Κόβουμε λωρίδες σε 2 με 3 εκατοστά. Βουτυρώνουμε τον κόνο και τυλίγουμε τις λωρίδες. Στο τέλος του βίντεο θα βρείτε πώς να κάνετε κορνέ με τη βοήθεια χωνιού από παγωτό. Αλείφουμε με κρόκο αυγού. Τα τοποθετούμε όρθια σε ένα ταψί και ψήνουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσουν. Όταν τα κορνέ κρυώσουν τα ξεφορμάρουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποια γέμιση θέλουμε. Εμείς βάλαμε καραμελωμένο ζαχαρούχο που το χτυπήσαμε ελαφρώς για να φρατέψει. Στο τέλος του βίντεο θα βρείτε πώς να κάνετε κορνέ με χωνάκι από παγωτό. Στολίζουμε με μία ροζέτα από σαντιγί. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο